να πρωτοκοιτάξω. Λοιπόν, σταματάω εδώ. Ντιλμπέρ, τουλούμπες, κουρκουμπίνια, σαραγλάκια, κανταΐφια, φωιές. Κανταΐφια γεμιστά με αμύγδαλο. Μπακλαβαδάκια σε όλες τις γεμίσεις. Φουντούκι, καρύδι, μίξ, σοκολάτα. Σαραγλάκια με σουσάμι, σαραγλάκια με αμύγδαλο. Κανταΐφια σε όλες τις γεύσεις. Έχει, τι άλλο έχει, γαλακτομπούρεκα σε όλες τις γεύσεις. Σάμαλι, έχει ραβανί, έχει ροξάκια, έχει σεκέρ παρέ, έχει τα πάντα όλα. Αν δεν ξέρεις που είμαστε, σίγουρα το έχεις καταλάβει. Βρισκόμαστε στην Κομοτηνή. Φτιάξε τις βαλίτσες σου και βρες μες στη στροφή, γιατί σήμερα θα φύγουμε, αγάπη μου, μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα κι έλα, ήρθε η στιγμή, μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, ένα σ' αγαπώ που φτάνει στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε, στο ταξίδι μας θα βρούμε καράβιες και φεγγαράδα, όσο με έχει η Ελλάδα. Αν έρθεις στην Κομοτηνή, ο σωστός τρόπος για να ξεκινήσεις τη μέρα σου είναι με μια μπουγάτσα για πρωινό. Οι Κομοτηναίοι αγαπούν την μπουγάτσα περισσότερο και από τους Θεσσαλονικείς, αφού καταναλώνουν έναν ολόκληρο τόνο την εβδομάδα. Στο μικρό κέντρο της πόλης υπάρχουν όχι ένα, όχι δύο, αλλά 37 μπουγατσατζίδικα. Αλλά εγώ έψαχνα ένα συγκεκριμένο. Και φτάνουμε στον Αριστοτέλη. Λίγο ακόμα να αργούσεις και θα ερχόμουν στην Αθήνα να σε βρω. Τον Challenger. Αυτόν που μπαίνει στα TikTok και κάθε φορά μου λέει να κάνω πράγματα. Ο μικρός, ο μεσαίος και ο μεγάλος. Καλώς ήρθες. Ο μεγάλος και ο μεσαίος δουλεύουν, ο μικρός Στα social. Προκαλεί τον Άκη να έρθει Κομοτηνή. με προκάλεσες να έρθω και να δοκιμάσω την καλή. Καλύτερη μπουγάτσα στην Ελλάδα. Να είσαι σίγουρος. Αυτός είναι σαν να είμαι εγώ στο Kitchen Lab. Είναι τα ίδια. Πίστευε ότι δεν θα το βρω. Έλαντε όμως που δεν ξέρει ότι έχει μπλέξει με έναν τύπο που όταν του κάνουν challenge απαντάει και είμαι εκεί. Για να δούμε αν είναι καλύτερη, τι θα μου βάλεις. Κρέμα εννοείται. Θα ξεκινήσουμε με κρέμα. Όχι, την κρέμα τη θέλω τελευταία. Θα ξεκινήσουμε μια Θεσσαλονίκη λογική. είμαι εγώ. Θεσσαλονίκη, Εμείς άρα πρέπει- ξέρεις από κρέμα. Πρώτα τροπικά. Τέτοια κρέμα μετά όμως δεν έχεις γλυκιά. φάει. Είναι με φρέσκο γάλα. Θέλω τυρί, κιμά, κρέμα. Είναι αυτό, νομίζεις ότι κάνεις μενού ντεκουζασιόν. Πάλι κανονική μερίδα, ρε φίλε. Μην αγχώνεσαι. Δεν θα φύγεις πεινασμένος από εδώ. Τυρί, κιμά, κρέμα, άχνη κανέλα. Και μάγκας, εσύ. Τον είδες. Εννοείται. Θα ξεκινήσω με τυρί. Την αλμυρή. Το ψάρωσες λίγο. Εντάξει, δεν τον ψάρωσα. Απλά ήθελα να το παίξω λίγο δύσκολος. Έχεις αγχωθεί. Λίγο. Δοκίμασα εκεί πέρα με τυρί, με κοιτούσε, λέιζερ πετούσε. Ακούω εντυπώσεις. Δεν το απάντησα. Συνεχίζω για κιμά. Ξαναδοκιμάζω. Τον κοιτάω. Με το ψαρωτικό μου το ύφος αυτό. Πώς το βλέπεις? Δεν απαντώ. Το ατού μου. Η γλυκιά. Φρέσκο γάλα. Παράξενη μου φαίνεται. Θα δεις. Θα δοκιμάσεις και θα καταλάβεις. Στην κρέμα λύγησα. Συγχαρητήρια, φίλε μου. Είσαι καταπληκτικός. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Άκη.
Η μπουγάτσα είναι καλή, αλλά δεν θα του δώσω 10 με τόνο. 37 καταστήματα. Και εσύ θεωρείς ο καλύτερος. Είμαι ο καλύτερο. Και άμα του δώσω 10 με τόνο σε τέτοια ηλικία, στα 35 του, τι θα γίνει. Λοιπόν, παιδιά, challenge Άκης προς εσένα. Θέλω να το δω. Όπα, το έχω. Μετά το επεισόδιο θέλω να το σηκώσεις. Ναι. Εντάξει. Ναι. Μπουγάτσα με προβατίνα. Θα την ετοιμάσω. Αυτός είσαι. Θέλω καλή προβατίνα να λιώνει στο στόμα και να την γεμίσει μέσα με τυρί και πιπεριές και να Όπως τη γίνει χαμός. φαντάζεσαι. Όπως τη φαντάζεσαι. Σου είπα τη συνταγή, αυτό θέλω να δω. Ωραία. Έκλεισε. Ωραία. Έκλεισε. Έχουμε challenge. Έφαγα 2-3 μπουγάτσες και μου λέει στο τέλος σήκω να χωνέψεις. Πάμε βόλτα. Λοιπόν, από εδώ είναι η Ζεϊνέπ. Πολύ καλή μου φίλη. Ζεϊνέπ. Ζεϊνέπ, ναι. εσείς? Και από εδώ Ευαγγελία. Ευαγγελία. Πόσο κόσμο έχει η Κομοτηνή? Έχουμε περίπου 12.000 φοιτητές Ναι. και οι κάτοικοι εδώ πέρα στην Κομοτηνή είμαστε γύρω στους 50.000. Δεν είναι μικρή η πόλη, είναι μεγάλη. Όχι, οι φοιτητές είναι αυτοί που μας ανεβάζουν, εντάξει. Μας απογειώνουν. Ωραία είναι να έρθει στην Κομοτηνή φοιτητής, Ωραία είναι. να τρως το πρωί μπουγάτσα από σένα και να πηγαίνεις το βράδυ σε ποια ταβερνίτσα. Τσιπουράδικο. Συνήθως κάνει ένα μασάλι, να πιεις το τσίπουρό σου και μετά να βγεις για το ποτό σου. Ναι, ναι. Αυτός είναι ο δρόμος, ο οποίος μπορείς να πάρεις ό,τι είναι φτιαγμένο σε τενεκέ. Μπορείς να βρεις τα πάντα. Δηλαδή, Κατσαρολικά, μαχαίρια, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Έχει μετά καταστήματα στα οποία κονίζουμε τα μαχαίρια μας πάνω σε πέτρα, παραδοσιακά. Από εδώ παίρνουμε πάρα πολλές κατσαρόλες. Ψήνουμε σε φωτιές, πίτες και διάφορα. ένα ταψί θα το πάρω. Είναι όλα Εννοείται. χειροποίητα εδώ πέρα. Ναι, με αυτά κάνουμε και ελληνικό καφέ. Είναι τα πιο παραδοσιακά μπρίκια. Αυτό, ο Είναι παραδοσιακός. σκούβα. λίγο. Σκούβα. Από εδώ θα πάρω και το μαχαίρι που θα σκόψει την προβατίνα για την μπουγάτσα. Άντε πάρ' το να σε δω. Ζήτησα να δοκιμάσω κάτι παραδοσιακό και τα παιδιά με πήγανε στο πιο παλιό μαγειρίο της πόλης. Δεν έχει ξαναφάει τέτοιο τζιγέρο σαρμά. Στη Θράκη δεν υπάρχει πιο παραδοσιακή συνταγή από τον τζιγέρο σαρμά. Είναι ένα εμβληματικό φαγητό που φτιάχνεται κυρίως την Άνοιξη. Πιστέψτε με, η γεύση του σου φέρνει δάκρυα στα μάτια. Είναι ριζάκι με σηκωτάκια, φρέσκο κρεμμυδάκι, το τυλίγουμε σε μπόλια και αυτό το συγκεκριμένο έτσι όπως το βλέπω δεν το έχω ξαναδεί. Εμείς θα κάνουμε πολύ πιο μικρά στη Θεσσαλονίκη. Όχι ατομικά, λίγο πιο μεγάλα. Οι μερίδες είναι Για να ατομικές. χορτάσουμε Και να κιόλας. χορτάσουμε. Όσο με ζεδάκι και κυρίως πιάτο. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας όρεξη. Τι γερισσόδο. Και έρχονται και τα επόμενα. Το μοσχαράκι μας, απαραίτητο συνοδευτικό για το γεροσαρμά, το γιαουρτάκι που δροσίζει τη γεύση και το κάνει πιο ελαφρύ. Δεν το έχω φάει ποτέ με γιαουρτί. Έτσι είναι το σωστό, Έτσι είναι το σωστό. Ωραία. Ευχαριστώ. Είναι αυτό που κάνουμε εμείς στη Θεσσαλονίκη είναι πολύ πιο βαρύ. Αυτό είναι πάρα πολύ ανάλαφρο. Αλλά όντως είναι η καλύτερη εκδοχή που έχω δοκιμάσει. Είναι φανταστικό. Δεν είναι καθόλου βαρύ, είναι πεντανόστιμο. Να σας βάλω γιαουρτί. Ναι. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, όντως είναι ελαφρύ και με το γιαούρτι φαντάζομαι θα πηγαίνει ακόμα πιο πολύ. Εσάς κορίτσια, Είναι τέλειο. έτσι το κάνει η γιαγιά. Έτσι ακριβώς. Α, ναι. Ναι, Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και η κρούστα που έχει φτιάξει περιφερειακά αυτό που είπες πριν για το. Η μπόγια. Ναι, η μπόγια. Σκέψου να κάνεις μπουγάτσα με μπόγια. Εσωτερικά. Μαζί με το αρνί που μου ζήτησε θα βάλω και μπόγια μέσα. Και μέσα γέμιση τζιγεροσαρμά. Φοιτητές έρχονται τρώνε εδώ. Νομίζω ότι πιο πολλοί έρχονται μεγαλύτερη ηλικία. Δηλαδή τελειώνουν τι δουλειέ του από την αγορά και έρχονται εδώ. αλλά δεν το έχουν εξερευνήσει ακόμα. Πρέπει να τους το πείτε. Πάνε τρώνε μόνο μπουγάτσες. Καταλαβαίνεις τι γίνεται εδώ πέρα. Και τώρα θέλω να μου πείτε μετά από εδώ που να πάω για γλυκάκι. Είσαι στην Κομοτηνή. Άρα πρέπει να φας το τζουκλουκούμ. Σουτζούκ λουκούμ, Από εδώ χωρί σουτζούκλουκού. Τέλεια. Το σουτζούκ λουκούμ είναι ένα γλυκό που αν και φαίνεται πολύ γλυκό δεν είναι τόσο γλυκό. Θυμίζει λίγο χαλβά φαρσάλων, αλλά δεν είναι χαλβάς φαρσάλων. Είναι ένα μείγμα με ζάχαρη, πετιμέζι και κονφλάουρ. Απλό, μυαλό μας, δύσκολο να το φτιάξεις γιατί θέλει πολύ τέχνη και πεντανόστιμο. Μπορείς να το φας με το μέτρο.
έχεις 1, 2, 3, 4, 5, 6 καζάνια που φτιάχνεις σουτζούκ λουκούμ. Ναι. Σημαίνει ότι και κάνεις πολλή παραγωγή και πρέπει να είσαι και ο μεγαλύτερος παραγωγός που υπάρχει στην περιοχή, έτσι. Το σουτζούκ λουκούμ με το όνομα Νεντίμ έχει ταυτιστεί στην Κομοτηνή. Όποιος ξένος έρχεται στην Κομοτηνή, οπωσδήποτε θα περάσει από το κατάστημά μας να αγοράσει το λουκούμι. Έχει γίνει το σήμα καταδεθέν της πόλης. Εδώ να πούμε ότι το σουτζούκ λουκούμ ουσιαστικά Είναι η ξεκινάει πρώτη κάπως μορφή έτσι. από τα καρύδια. Μπράβο, είναι ένα σκηνάκι που περνάμε μέσα τα καρύδια. Καρύδια. Θέλει πολύ καλή ποιότητα ξηροκαρπό, έτσι δεν είναι. Ναι. Και μετά, όπως είναι, το βουτάμε πόσες φορές το μείγμα που ετοιμάζουμε. Συνολικά θέλει 2 στρώσεις. Απλά στρώσεις. στην πρώτη στρώση το αφήνουμε να στραγγίσει, να κρυώσει. Έλα. Εγώ το φανταζόμουν ότι ήταν πιο ρευστό και ότι το Όχι. βουτάς μέσα και το βγάζεις. Είναι σφιχτό. Είναι σφιχτό. Άμα δεν προσέξεις, δηλαδή, σπάει το καρύδι εδώ. Ναι. Εσύ, Μεχμέτ, είσαι ο μάστορας εδώ πέρα. Ναι. Εσύ είσαι ο μάστορας του σουτζούκ λουκούμ. Μεχμέτ, μπορώ να δοκιμάσω να κάνω κι εγώ ένα. Ωραία. Κρέμασε. Δεν θέλω βοήθεια. Θα το κάνω μόνος μου. Λοιπόν, παίρνω το τσιγκέλι, το βάζω μέσα. Κάτσε να δω αν το είδα σωστά. Απλώνουμε το εργαλείο και πρέπει να παίρνουμε από εδώ να βάζουμε εδώ, από εδώ εδώ, από εδώ εδώ, από εδώ εδώ, από εδώ εδώ. Έτσι δεν είναι? Μεχμέτ. Κράτα λίγο γιατί... Νομίζω ότι το έκανε καλύτερα από εσένα. Η αλήθεια είναι πως εντάξει, μια χαρά το έκανα, έτσι δεν Μια είναι? χαρά είναι. Λοιπόν, απλώνω. Α, και το έκανες τέλεια. Τώρα, άμα θέλετε να μάθετε τη συνταγή, δεν νομίζω να σας τη δώσουν, γιατί ούτε και σε μένα τη δώσαν. Αλλά, για μας τώρα, ίσως να μην προσλάβουν. Όπα! Δεν πειράζει. Όπα! Μεχμέτ! Κολλήσανε. Κολλήσαμε, Μεχμέτ! Κάτσε να ξεκολλήσουμε. Όταν είσαι στην Κομοτηνή, πρέπει να δοκιμάσεις και σιροπιαστό γλυκό. Ο ταξίαρχος δίπλα είναι πολύ δυνατός, Είναι. Νεσλά, είσαι καταπληκτική. Είχα την τιμή να δω μία μαστόρισα που μου έδειξε πώς να φτιάχνουν τα πιο τέλεια κανταϊφάκια του πλανήτη. Θα πάρω αυτό τώρα. Αυτό? Ναι, πάρε. Σε είδα, το βάλες ίσια. Ναι. Μετά βάζεις λίγο παραπάνω εδώ, το ανοίγεις. Μπράβο. Σε το. Όχι, μη Από εδώ. πάρε από εκεί. Α, κρατάς αυτό που δεν είναι σπασμένο, το βάζεις εδώ για να τυλίξει λίγο παραπάνω. Ναι. Βάλε υγιεινής τώρα. Κι άλλο. Και λίγο ακόμα. Εδώ είμαστε. Ναι, ωραία. Και τώρα τι λίγο. Ναι. Έλα ρε φίλε. Τώρα πραγματικά ξέρω. Ξάνουμε το κανταΐφι και το απλώνουμε όπως να είναι. Και μετά, Όχι, επειδή δεν όχι. είναι ίσιο, Ναι. δεν μπορεί να σου βγει τόσο τέλειο. Ναι, όχι. Έτσι θα το τσαλακώσεις λίγο. Ναι. Μετά θα το ισιώσεις. Παίρνεις αυτό που δεν είναι Παίρνεις, το ναι. σπασμένο. Βάζεις πιστίκι και το τυλίγεις έτσι. Λένε ότι τα καλά σιροπιαστά κρίνονται από το βούτυρο Και από το ξερό καρπό. και από το ξηρό καρπό. Τι βάζουμε για να φτιάξουμε το καλύτερο σιροπιαστό? Βούτυρο βάζουμε αγελαδινό, χρησιμοποιούμε με μίξη κατσικίσιο. Θέλω να μου πεις την αναλογία κατσικίσιου αγελαδινού. Πόσο Αυτό το έχουμε μυστικό. Στο περίπου. 50-50 ή 50-50. Εντάξει, έτσι για να το πει. Λοιπόν, θα με αφήσει να δω και το βουτύρωμα και μετά θα φύγω. Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα πείτε μου κι εσείς, μετά το γλυκό δεν ταιριάζει και κάτι αλμυρό? Έτσι, για το σβήσιμο της ημέρας. Το συγκεκριμένο μέρος το έχει προτείνει ένας φίλος που έκανε στρατό εδώ. Το ψάξαμε, το βρήκαμε και συναντήσαμε έναν άνθρωπο που πραγματικά έχει κάνει επιστήμη τη ζύμη. Καλησπέρα. Αχμέτ, φίλε μου, τι κάνεις? Μια χαράκι. Και πίτσα κάνεις. Και πίτσα. Άρα το μαγαζί μπορεί να λέγεται πίτσα, αλλά κάποιος μπορεί να πάρει και λεχματζούν και παστορμαδόπιτα και ξέρω ότι ειδικεύεσαι σε αυτό με ειδικό ζυμάρι για αυτό. Μάλιστα. Το λεχματζούν τι σημαίνει? Είναι αράβικο φύλλο Ναι. με μείγμα κιμά πάνω στο φύλλο
που το ψήνουμε εκείνη τη στιγμή ταυτόχρονα και τη ζύμη και το κιμά. Θα μου ετοιμάσεις ένα. Βεβαίως, πολύ ευχαριστώ. Πάμε να το δούμε. Τι διαφορά Λοιπόν. έχει το ζυμάρι του λεχματζούν με της πίτσας? Το ένα είναι με μαγιά και το άλλο είναι χωρίς μαγιά. Άρα το λεχματζούν δεν έχει μαγιά. Δεν έχει μαγιά. Το απλώνουν πολύ λεπτό. Πολύ λεπτό με το πλάστη μας. Ωραία. Και ο κιμάς που χρησιμοποιείς τι είναι? Είναι μοσχαρίσιος κιμάς με διάφορα μπαχαρικά και διάφορα λαχανικά μέσα. Δεν έχει αρνί. Εγώ δεν τον προτιμάω με αρνί. Απλώς γίνεται και με αρνί. Ο κιμάς είναι ομός, δεν είναι ψημένος. Όχι, είναι όμως θα ψηθεί ταυτόχρονα. Αυτή είναι η μαγιά, ρε φίλε. Λεπτή στρώση για να μπορέσει να ψηθεί. Ναι, ταυτόχρονα, γιατί ψήνεται σε πολλούς βαθμούς και γρήγορα. Λοιπόν, και φουρνίζουμε. Αυτό ήτανε? Αυτό είναι. Εντάξει, αυτό ήταν με αυτό έγινε, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι λιγότερη ώρα από την πίτσα. Ναι. Είναι πιο γρήγορο, πιο ελαφρύ, πιο γευστικό. Το λαχματζούν ήταν η αρχή. Τα σπάσε. Λέμε κυριολεκτικά ούτε ένα λεπτό για να γίνει. Ούτε ένα λεπτό. Βάζουμε το μαρουλάκι μας, το κρεμμυδάκι μας, το λεμόνι και την ντοματούλα μας. Τώρα το τυλίγεις. Το τυλίγουμε σαν πίτα. Ας να το κάνω. Ας να το κάνω γιατί μου αρέσει. Τυλίγω. Ωραία. Άλλη μία. Και κόβω. Και κόβουμε στη μέση. Θα τσακόψω. Άλλη μία εγώ. Καλή όρεξη. Από αυτά μπορώ να φάω 5. Άνετα. Και χωρίς να σε πειράξει το στομάχι. Είναι τόσο ελαφρύ. Είναι σαν να μην τρως αέρα. Ναι. Αλλά εκεί πέρα που απογειώθηκε η εμπειρία ήταν στην Παστούρμαδόπιτα. Είναι μεγάλη μερίδα, Είναι μεγάλη μερίδα. Για ένα άτομο είναι υπεραρκετή. Λοιπόν, για πες μου τη γνώμη σου. Ωραία, φίλε. Αυτό εδώ είναι μαγικό. Όχι πως το άλλο δεν ήτανε. Αλλά και τα δύο είναι καταπληκτικά, δεν είναι? Είναι άλλο ζυμάρι, έτσι. Ναι, διαφορετική ζύμη. Εντάξει, από ό,τι βλέπω έχεις ντοματούλα, κρεμμυδάκι, παστούρμα και τυρί. Φέτα και κασέτη. Και η ερώτησή μου είναι η εξής. Δεν μπορούσες να είσαι πιο κοντά στην Αθήνα να μπορούμε να τρώμε κάθε μέρα? Θα το ήθελα, αλλά δεν θα υπήρχε λόγος να ανεβείτε στην Κομοτηνή. Α, δηλαδή θέλεις να γίνεις η ατραξιόν της Κομοτηνής. Εννοείται, ο σκοπός που πρέπει να ανεβείτε στην Κομοτηνή θα πρέπει να είναι η γεύση. Να κεράσω ένα κομματάκι. Να δεις τι έκανες. Να είσαι καλά. Βουτυράκι βάζεις από πάνω. Κάνεις τις αχμηνιές που με αφήνεις να τις ανακαλύψω. Μερικά μυστικά δεν λέγονται. Εγώ έχω να πω ότι όποιος και να δοκιμάσει θα καταλάβει ότι τρώει την πιο νόστιμη παστούρμαδόπιτα χωρίς να ξέρει το γιατί και μπορεί να τη βρίσκει κάθε μέρα στην Κομοτηνή σε αυτό εδώ το μαγαζί. Εγώ αυτό που τρώω σήμερα είναι μοναδικό. Έσκασα βέβαια. Έφαγα και το άλλο και αυτό. Αλλά θα συνεχίσω μέχρι που να τελειώσει. Το είχα καταλάβει από την πρώτη μέρα ότι αυτό το ταξίδι θα είχε πάρα πολύ φαγητό. Το επόμενο πρωί όμως με βρήκε πάλι στις επάλξεις έτοιμο για τον αγώνα. Ξεκίνησα με μια βόλτα στο κέντρο της Κομοτηνής και μου έσπασαν τη μύτη οι μυρωδιές από το μικρό σουπάδικο μέσα στην αγορά. Είπα κάτσε να δοκιμάσω κάτι. Καλημέρα, Άκη, φίλε. Καλημέρα. Σου έφερα τη σουπίτσα το πρωινό για να φτάσει στο στομάχι σου. Καλή σου όρεξη. Ευχαριστώ. Σε αυτό το μαγαζί που δεν το πιάνει το μάτι σου, οι σούπες και ο πατσάς τελειώνουν πάντα πριν τις 12 το μεσημέρι.
καρδιά της πόλης, για να μην πω η κοιλιά της πόλης, βρίσκεται εδώ, στην παραδοσιακή αγορά με τα στενά πλακόστρωτα δρομάκια. Πήγα για μια βόλτα και τελικά έκανα μαραθώνιο φαγητού. Το πρωί όλη η περιοχή μου σχοβολάει φρεσκοψημένο καφέ, στραγάλια και καβουρδισμένο ταχίνι. Αυτή είναι η περίφημη τριπλέτα για την οποία φημίζεται η γαστρονομία της Κομοτηνής. Πρώτη στάση λοιπόν, ταχίνι. Καλημέρα! Καλημέρα! Καλώς ήρθες, τι κάνεις? Ήρθα να πάρω ταχίνι. Έχουμε το απλό, το άσπρο, έχουμε το ολικής, έχουμε τις πάστες οι οποίες είναι ταχίνι ανακατεμένο με πορτοκάλι, με διάφορες γεύσεις, είναι με μέλι. Το ταχίνι το φτιάχνεις μόνος σου? Όλα, όχι τώρα, είμαστε μια οικογενειακή παραδοσιακή βιοτεχνία από το 1924. Πόσα κιλά βγάζεις την ημέρα? 500 κιλά την ημέρα και είναι προπουλημένα. Έχουμε δυνατότητες να τα διπλασιάσουμε. Πάνω να πει ότι ήρθα στο σωστό μαγαζί. Μάλλον, έτσι νομίζω. Να δοκιμάσω? Βεβαίως. Αυτό είναι το λυκής? Αυτό είναι το λυκής. Εμένα το λυκής είναι το αγαπημένο μου, δεν έχει ζάχαρη, σκέτο είναι. Τίποτα. Σουσάμι 100% αναγράφεται πάνω. Όλες οι ενδείξεις, έχει διατροφική αξία, τα πάντα. Αυτός είσαι. 3 κουτιά από αυτό. Βεβαίως. 1, 2 και άλλα 2. 4 θα σας δώσουμε εμείς, όχι 3. Δεύτερη στάση, φρεσκοψημένος καφές, σε ένα από τα πιο παλιά καφεκοπτία της αγοράς. Καλημέρα, Ηλχάν. Καλημέρα, κύριε Καλός. Καλώς ήρθατε, φίλε μου. Καλά, εσείς πώς είστε? Ήρθα εδώ γιατί μυρίζει έξω καταπληκτικά καφέ. Όλος ο δρόμος και έρχεται από το μαγαζί σου. Ένα λεπτάκι θα με παίρνεις να βγάλω το καφέ γιατί ψήνεται ο καφές. Έχω το φούρνο αναμένο. Περιμένω. Όπως βλέπεις, μέσα στο μαγαζί ψήνουμε. Ο κόσμος παίρνει τη μυρωδιά όπως πήρες και εσύ και έρθες στο μαγαζί. Και όποιος θέλει μερακλής, κάναμε ένα καφέ και του κάνουμε και ένα καφέ. Το σερβίρουμε. Μα ο καφές οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν ότι ναι μεν παίζει ρόλο η ποικιλία, αλλά το ψήσιμο και το κόψιμο είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για να είναι νόστιμος και ωραίος ο καφές. Αυτό ναι, το δέχομαι κι εγώ. Πόση ώρα το ψήνεις το καφέ? 20 λεπτά αναλόγως με το καφέ. Πότε είναι καλύτερα να τον πιεις τον καφέ από τη στιγμή που τον ψήσεις και τον... Τώρα ο καφές, όπως είδες, ψήθηκε. Ναι. Αυτό πρέπει να κρυώσει, καλά πρέπει να κρυώσει, να αεριστεί καλά και μετά θα μπουν στις μηχανές της αλευτικής. Εκεί θα το αλεύσουμε καλά. Όταν αλεύουμε το ζεστό, το βάζουμε στην άκρη, λίγο το κρύο δίνουμε στο πελάτη. Και ζεστό δεν γίνεται. Ποια μέρα ο καφές από τη στιγμή που τον έχεις τρίψει είναι πιο νόστιμος? Δεύτερη μέρα. Δεύτερη μέρα. Ναι. Και πού συντηρούμε τον ελληνικό καφέ, γιατί αυτό να ξέρεις, το έχω ψάξει στο ίντερνετ πάρα πολλές φορές. Οι απόψεις δίστανται. Άλλοι λένε βάλει στο ψυγείο. Άλλοι λένε βάλει στο ράφι. Ναι. Άλλοι λένε πάρ' τον με το που τον ανοίξει σε 2 μέρες να τον έχεις καταναλώσει. Θέλω να μου πεις τα μυστικά από τη στιγμή που πάρω τον καφέ, πώς να το συντηρήσω στο σπίτι. Είναι τόσο απλό που δεν το γνωρίζει κανένας. Τι? Για πες. Άμα θες να το διατηρήσεις για χρονικό διάστημα, 1 χρόνο, π.χ. 2 χρόνια, αυτό το καφέ το παίρνεις όπως είναι. Ναι. Βάζεις λίγη ζάχαρη μέσα. Ζάχαρη? Λίγη ζάχαρη. Γιατί? Το κλείνεις, το ρίχνεις στην κατάψυξη, όπως είναι. Βγάλ' το μετά από 1 χρόνο και πάρε με τηλέφωνο. Πώς συντηρούμε τον καφέ μας? Τον έχετε βάλει στο ψυγείο? Εγώ τον έχω βάλει. Τον έχετε βάλει σε βαζάκι? Τον έχω βάλει. Τον έχετε βάλει στην κατάψυξη? Δεν τον έχετε βάλει. Τώρα όμως θα το βάλετε. Αυτό το τύπο, παιδιά, δεν έχει παίξει πουθενά. Είμαστε σε παγκόσμια αποκλειστικότητα. Όντως, ναι, όντως. Θα το κάνω. Κάντο. Και άμα δεν θέλω να το βάλω κατάψυξη, να το έχω πρόχειρο. Πρόχειρο, στη συντήρηση του ψυγείου μην το βάζεις καθόλου, γιατί τραβάει η υγρασία. Όχι, και η υγρασία και τα αρώματα του φαγητού. Άμα το κλείσω σε καλό σακουλάκι. Ναι, άμα το κλείσει σε βαζάκι που είναι σε καπάκι καλό, στο ψυγείο της συντήρησης διατηρείται. Ή σε κάνα δροσερό μέρος, έξω. Καλά κλεισμένο για να μην παίρνει αέρα ή να μην τραβάει μυρωδιές. Άρα, τώρα μου έδωσε ένα tip πώς μπορώ να πάρω κάτω στην Αθήνα 10 τέτοιες συσκευασίες και να τις διατηρήσω για 1 χρόνο.
Γιατί του χρόνου τέτοια μέρα, εγώ θα σε πάρω τηλέφωνο, θα ανοίξω το φακελάκι και θα κάνω καφέ. Έκλεισε. Έκλεισε, τελείωσε. Λοιπόν, συμφωνήσαμε. Βάλε μου 3-4 καφές να πάρω μαζί μου. Ωραία. Και νομίζω σήμερα έκανα διατριβή στο πώς να διατηρώ το σωστό καφέ. Επόμενη στάση, Στραγάλια. Παιδιά, σας τορκίζομαι. Εγώ για τα Στραγάλια πήγαινα, αλλά βρέθηκε στον δρόμο μου ένα ψητοπολείο. Αν νομίζεις πως θα κάτσω έξω, γελιέσαι. Εδώ θα έρθω. Εδώ μέσα πρέπει να είσαι, Άκη. Α, εδώ πέρα το χειμώνα δεν χρειάζεται θέρμανση. Όχι, το χειμώνα είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, ερώτηση νούμερο 1. Ναι. Πώς γίνεται να αντισταθείς και να μην τρως όλη την ώρα από αυτό που βλέπεις πίσω σου? Εμείς με τη μυρωδιά χορταίνουμε. Αλήθεια? Εμείς με τη μυρωδιά όμως δεν χορταίνουμε. Οπότε βάλε λίγο στο πιάτο να δοκιμάσουμε. Βεβαίως. Τι μου έβαλες εδώ? Εδώ είναι ντονέρ, γύρος μοσχαρίσιος. Πώς φτιάχνεται αυτός? Αυτό το φτιάχνουν μοσχαρίσιο και κρέας και κιμά μαζί. Με ειδικό χαρμάνι μπαχαρικών. Είναι ντονέρ. Ναι, ντονέρ. Ντονέρ στα τουρκικά σημαίνει Άρα προς τα ελληνικά είναι γύρος, ναι. Γύρος μοσχαρίσιος. Δεν έχω φάει πιο νόστιμο στη ζωή μου. Καλή όρεξη. Τα μπαχαρικά τι είναι μέσα? Τα μπαχαρικά είναι τα κλασικά. Έχει μαύρο πιπέρι, έχει κίμινο. Και πώς φτιάχνετε αυτό? Αυτό φτιάχνετε κανονικά σε πίτα? Γιατί βλέπω κάτι ψωμάκι εκεί πέρα. Ναι. Και τις πίτες και τα ψωμάκια είναι όλα δικά μας προϊόντα. Καλά, εγώ στη Θεσσαλονίκη με ψωμάκι τρώω γύρω. Αλλά όχι τέτοιο ψωμάκι. Εμείς επί τόπου. Το ζυμπάρι φέρνουμε, το πατάμε και στο φούρνο ψήνονται κατευθείαν, είναι έτοιμο για το σάτελ. Ναι. Το γεμίζουμε μέσα, όπως μόνο. εδώ. Να σου πω, καθώς γεμίζεις, βάλε και άλλη μία εδώ. Άλλη μία να βάλουμε εδώ. Είσαι έτοιμος, Άκη μου? Ντονέρ έχω φάει, αλλά τέτοιο ντονέρ δεν έχω φάει. Εγώ αυτό θα στο τελειώσω εδώ που βλέπεις. Βεβαίως. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όλα δικά σου, Άκη μου. Να ξέρεις, σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Αυτός εδώ είναι ένα τεράστιος κιμάς. Ναι. Πώς δεν πέφτει εδώ? Ανάμεσα έχει και κρέας. Δηλαδή αυτά που βλέπω εδώ ναι, έχει και είναι κρέας. για να κρατήσει τον κιμά και να μην πέσει. Άρα, πράγμα, ακριβώς. Φανταστικό. Είναι. Φανταστικό. Και μετά τι βάζουμε? Βάζουμε τις πατατούλες στη σειρά. Μετά βάζουμε τις ντοματούλες. Με μελιτζάνα πολύ ωραίο γίνεται. Τι πράγμα είναι αυτό, ρε φίλε? Και λίγη πάπρικα. Άμα βάλουμε νοστιμάτο γίνεται, είναι έτοιμάκι. Άρα τι κάνω, τρώω αυτό ή αυτό? Άστα εκείνα εκεί, τώρα έχω το σπεσιαλιτέ μου. Θα σου φτιάξω ένα σκεντέρ να φας πατάκι. Σκεντέρ, ναι. Το Ισκεντέρ κεμπάπ είναι ένα πολύ ιδιαίτερο ανατολίτικο φαγητό που δεν θα το βρείτε εύκολα. Αλλά αν είστε τυχεροί, μπορείτε να το δοκιμάσετε στην Κομοτηνή. Έκανα και ρήμα. Επάνω στο ψωμάκια είναι ειδική σάλτσα για το σκεντέρ. Μετά θα βάλουμε το ντονέρ. Το ντονέρ δεν το γλιτώνω. Όχι. Ευτυχώς. Ένα πράγμα. Τώρα αυτό. Γιατί στην αρχή ανησύχησα, λέω δεν θα μου βάλει ντονέρ. Αυτή είναι η σπεσιαλιτέ μας. Θα πας και τα δάχτυλά σου. Ναι. Ναι, μετά θα βάλουμε τη σάλτσα. Ξανά. Ξανά σάλτσα από πάνω, ναι. Η σάλτσα είναι ντομάτας αυτή. Ντομάτα και έχει διάφορα μέσα. Έχει διάφορα μπαχαρικά και μαϊντανό και πιπεριές. Μετά βάζουμε και το βούτυρο επάνω. Και δεν το λυπάσαι. Όχι, καθόλου. Έχεις βάλει 100 γραμμάρια. Πάντα έτσι, Άκη μου. Όταν τρώει ο κόσμος, δεν τσιγκουνευόμαστε. Δεν τσιγκουνευόμαστε. Και γιαουρτάκι. Και το γιαουρτάκι το στραγγιστό δίπλα. Μαϊντανό βάλεις από πάνω. Και μαϊντανό βάλε. Να βάλω. Βάλε, βεβαίως. Βάζουμε και το ματούλα. Και κρεμμυδάκι. Όχι κρεμμύδι. Κρεμμύδι δεν βάζουμε. Βάζουμε και αγκουράκι τουρσί. Αγκουράκι τουρσί. Αυτό ναι. είναι. Αυτό είναι. Οπότε να δοκιμάσω. Βεβαίως, Άκη μου. Θα το φάω στο όρθιο, δεν αντέχω. Όχι. Να πάω να κάτσω. Έτσι πιο νόστιμο γίνεται. Πώς το είπαμε? Το είναι σκεντέρ. Το σκεντέρ κεμπάπ. Έχω φάει 1,5 κιλό ντονέρ και δεν μπορώ να σταματήσω. Όχι, δεν έχω φάει σε άλλο επεισόδιο τόσο πολύ. Νομίζω ότι ήταν το περισσότερο φαγητό που έχω κάνει. Γονάτισα. Στον ντονέρ γονάτισα. Βγήκα έξω και λέω σταματάμε, δεν πέσει. Μέχρι που πήγα σε Στραγάλια. Ο Χριστός και η Παναγία. Το ξηροκαρπάδικο της οικογένειας Κωνσταντίνου είναι ένα μαγαζί 80 χρόνων που εξειδικεύεται στα Στραγάλια.
Στο εργαστήριο δίπλα στο μαγαζί, ο μάστορας Χαλίλ φουρνίζει καθημερινά. Όπως μου εξήγησε, για να γίνει το ρεβίθι στραγάλι χρειάζονται 3 ολόκληροι μήνες. Πρώτα μουλιάζει 2 και 3 φορές σε νερό, μετά αλατίζεται στη μηχανή που μοιάζει με μπετονιέρα και στη συνέχεια ψήνεται με μία ειδική τεχνική. Αυτό είναι το αφράτο. Αυτό είναι το αφράτο. Το κανονικό. Το κανονικό. Πεντανόστιμο. Αυτό είναι με αλάτι. Και αυτό ωραίο. Αυτό το λέμε τσιφτέ καβουρδισμένο. Αυτό τι σε τηγανάκι το κάνει. Ναι. Αυτό ωραίο. Πραγματικά είχα σκάσει, αλλά δεν μπορούσα να μην δοκιμάσω. Αυτό είναι με κουρκουμά. Α, αυτό είναι και superfood, όπως το λένε. Ναι. Και αυτό πολύ ωραίο. Αυτό είναι πεπεράτο που λέμε. Καυτερό. Κοίταξε. Αυτό είναι πανέ που λένε. Πανέ. Ναι. Με ζαχαρίτσα. Όχι, με αλευράκι. Αλευράκι. Κοίταξε. Εμένα το αγαπημένο μου. Και αυτά είναι Τα ζαχαρωτά. ζαχαρωτά. Από όλα έχω φάει. Όταν ήμουν πιτσιρικάς με παίρνετε όλη την ώρα για τέτοια πράγματα. Έχουμε και άλλα γιατί δεν έχω Αυτά άλλο είναι χώρο. τα στραγάλια που έχουμε. Παίρνετε και αυτά εδώ. Μια χαρά. Τώρα επισήμως μπορώ να πω ότι είμαι ειδικός στα στραγάλια. Ταχίνι έφαγα. Στραγάλια έφαγα. Καφέ ήπια. Ντονέρ έφαγα. Ένα πιάτο Ισκεντέρ κεμπάπ έφαγα. Θυμάστε κάτι άλλο? Όλα αυτά τα έφαγα σε διάρκεια 45 λεπτών. Βάλτε μία πινεζούλα στο χάρτη σας, γιατί εκείνα τα δρομάκια θα τα επισκεφτείτε και θα τα ξαναεπισκεφτείτε και σίγουρα θα τα ξαναεπισκεφτείτε. Αν η πόλη της Κομοτηνής είναι Πειρασμός, η περιφέρειά της είναι Ευλογία. Η Ροδόπη φημίζεται για τα πολλά και διάφορα βότανα που έχει στις πλαγιές της. Ο Κώστας και η Αγγελική τα καλλιεργούν και τα συσκευάζουν σε μοναδικούς συνδυασμούς. Το μέρος είναι μικρό, τα βότανα είναι πολλά. Δυόσμος. Τον μαζεύουμε. Τις τσουκνίδες τι τις θέλεις? Οι τσουκνίδες είναι και αυτές κομμάτι της γκάμας των φυτών που καλλιεργούμε. Αποτελεί κωδικό από μόνη της, αποτελεί συστατικό μειγμάτων. Πού τη βάζεις? Την έχουμε, το πιο δυνατό μας μείγμα είναι σε συνδυασμό με λουίζα, μαραθόσπορο και πορτοκάλι, το οποίο ενισχύει, βοηθάει την παραγωγή γαλάκτος της θαλάσσης στις μητέρες. Έλα ρε φίλε. Η λογική των αρωματικών φυτών για να λειτουργήσουν και να επιδράσουν και να νιώσουμε, πέρα από τη διαφορετικότητα του κάθε οργανισμού, θα πρέπει να τα καταναλώσουμε με τη λογική που καταναλώνουμε μια φαρμακευτική αγωγή. Να κάνει κύκλο κάθε 8 ώρες, κάθε 12 ώρες, για να μπορέσει ο οργανισμός να αντιδράσει σε αυτό θετικά ή αρνητικά. Είπαμε, δεν είναι όλοι οι οργανισμοί οι ίδιοι. Και τα βότανα, αυτά καθεαυτά και αυτά έχουν τεράστια διαφοροποίηση από φυτό σε φυτό, από εποχή σε εποχή, από τόπο σε τόπο. Μελισσόχορτο. Αγχολητικό, χαλαρωτικό, λεμονάτο. Είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό. Είναι από τα αγαπημένα μου. Φασκόμηλο. Φασκόμηλο, εγώ το βάζω στο χοιρινό να ξέρεις. Αναγνωρίζεται και από τους γκουρού των φαρμακευτικών φυτών, τους Κινέζους, οι οποίοι δυστυχώς δεν το έχουν για αυτούς, έτσι, και το ζηλεύουν πάρα πολύ που το έχουμε εμείς. Τώρα, γιατί εδώ πέρα έχεις ιδιαίτερη περίφραξη? Αυτό έχει προκύψει από το εξής γεγονός. Εμείς κάθε χρόνο, για να προστατεύσουμε το έδαφος να μην χάνει την υγρασία του, να διατηρήσουμε την οργανική του ουσία και να την αυξήσουμε, καλύπτουμε ό,τι γυμνή επιφάνεια υπάρχει με άχυρο, το λεγόμενο mulching. Αυτό οδήγησε σε μια περσινή παρτίδα άχυρου, το οποίο δεν ήταν καλά αλωνισμένο και είχε σπόρια πολλά. Αυτό τράβηξε και αύξησε τους πληθυσμούς των ποντικιών μέσα στο χωράφι. Οι πληθυσμοί των ποντικιών τράβηξαν αλεπούδες. Εγώ παρατηρώντας τώρα τη διαδικασία, πριν επέμβω, παρατήρησα. Είδα ότι υπάρχει παράμετρος που εξισορροπεί και απλά επειδή οι αλεπούδες σκάβουν τον τόπο και τα φυτά ήταν μικρά,
περίφραξα για να προστατέψω τα μικρά φυτά, να τους δώσω το χρόνο να μεγαλώσουν. Δεν σε πειράζει που υπάρχουν οι αλεπούδες. Οι αλεπούδες, thank you God for sending them, γιατί ακριβώς μου έφεραν ισορροπία με τα ποντίκια που είχαν προσελκύσει τα όχι καλά λουλισμένα άχυρα. Κατάλαβα. Από μόνο του το μέρος το έκανε. Εδώ είναι η αρμπαρόριζα που λατρεύουμε για όλα τα γλυκά του κουταλιού. Εντάξει, ο Κώστας είναι ένας πολύ ωραίος τύπος που μου αρέσει πάρα πολύ και η φιλοσοφία του γενικά για τη ζωή, αλλά και η φιλοσοφία του για την καλλιέργεια. Φαίνεται ότι αγαπάει πάρα πολύ αυτό που κάνει και αυτό το κατάλαβα στη συνέχεια στο τσαγάκι που ήπια. Αγγελική μου, ήρθε η ώρα να μου δείξεις όλα τα μυστικά για τα βότανα. Θα στα δείξω. Γιατί είναι η πρώτη φορά που θα κάνω μαγειρική βοτάνο. Δεν έχω ξανακάνει μαγειρική βοτάνο. Τι θα κάνουμε τώρα? Πρώτα θα φτιάξουμε 2 βοτανικά ροφήματα. Που το ένα έχει τσάι του βουνού, ροδοπέταλα, καλέντουλα και χαμομήλι. Και το άλλο έχει δυόσμο, δεντρολίβανο, υβίσκο και φράουλα. Άρα το καθένα έχει διαφορετικές ιδιότητες. Ο συνδυασμός μάλλον. Έχουν διαφορετικές ιδιότητες, διαφορετική γεύση, αλλά ο λόγος που τα διαλέξαμε είναι για να πούμε ότι κάποια βότανα, αν τα αφήσει πολύ ώρα στο νερό, πικρίζουν, κάποια άλλα όχι. Η ποσότητα που βάζουμε όταν τα βότανα είναι ολόκληρα δεν χρειάζεται να είναι παραπάνω από τόσο για μια τσαγέρα. Τώρα αυτό που κάνω που το κουνάω έτσι, έχει και αυτό σημασία. Τα ελληνικά βότανα δεν είναι όπως είναι το τσάι και θέλουν περισσότερο χώρο να κολυμπήσουν. Το να μπορείς να επεξεργάζεις τα βότανα και να φτιάχνεις τόσα διαφορετικά πράγματα είναι κάτι μαγικό. Είναι μαγειρική με χημεία μαζί. Έχουμε και ένα τηγανάκι εδώ, να το βάλω μπρος. Να το βάλεις μπρος. Κάτι θα φτιάξεις. Κάτι θα φτιάξω. Τι θα φτιάξεις? Θα φτιάξω καρύδια με θυμάρι και αλάτι, που είναι ένα προϊόν που στην ουσία έγινε για να αξιοποιήσουμε τα καρύδια που έχουμε εδώ στο κτήμα. Εδώ έχω ελαιόλαδο, στο οποίο έχω κάνει εμβάπηση θυμάρι. Βάζω ελάχιστο, δεν χρειαζόμαστε πολύ. Θα τα βάλεις? Τα καρύδια. Ναι. Δεν θέλω να μπλέκουμε μαγειρικές άλλων. Θα το κάνω εγώ. Να μην έχεις ευθύνη. Θα το κάνω εγώ λοιπόν. Βάζουμε λίγα, δεν χρειάζεται να βάλουμε πολλά. Αλλά δεν είναι λίγα. Λίγα σε σχέση με το πόσο μεγάλο είναι το σκεύος μας. Δεν θέλουμε να τα κάψουμε ούτε να τα ψήσουμε. Θέλουμε να τα λαδώσουμε σε πρώτη φάση. Όταν το λάδι θα ζεσταθεί πολύ, αυτό που θα κάνουμε είναι να βάλουμε θυμάρι. Αν είναι εκεί μπροστά, αν μπορείς, πιάσου. Αποξηραμένο. Ναι, σωστά. Τώρα είμαστε εντάξει εδώ. Μαράκι. Πάλι πολύ, μην το λυπάσαι. Και αυτό γίνεται ένα σνακ, το οποίο πέρα από το ότι πηγαίνει τέλεια ως συνοδευτικό, στηρίζεται και μόνο του. Δηλαδή μπορείς να το έχεις και στο γραφείο σου. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Μ' αρέσει αυτό που βλέπω. Καλά, άμα ξεκινήσει ταινία. Τέλειο. Στα 2,5 λεπτά έχουν τελειώσει, Μας τα έχουν προτείνει και για θερινό σινεμό. Ενώ το καρύδι μου βγάζει πιο πολύ χειμώνα, έτσι όπως το φτιάξαμε, μου βγάζει πιο πολύ καλοκαίρι. Οπότε. Το χειμώνα με τυρί, το καλοκαίρι. Κοίταξε, με φουρτάκια πηγαίνουν πολύ. Με γιαούρτι θα πηγαίνουν επίσης και μέλι, άσχετα που είναι αλμυρά. Σε σαλάτα σίγουρα θα πήγαινα με ανθότυρο και ντοματούλα έτσι ωραία καλοκαιρινή και αγκουράκι. Γενικά πάμε παντού. Και σκέτα. Και σκέτα. Απλά σκέτα, σε πιάνει χαμός, θα τα φας όλα και θα πάρεις 3.000 θερμίδες χωρίς να το καταλάβεις. Αυτό συμβαίνει όντως. Την υγεία μας. Την υγεία μας. Ο καλύτερος τρόπος για να ολοκληρώσω αυτό το ταξίδι ήταν να φάω σε ένα τραπέζι με όλη την Κομοτηνή στο πιάτο. Στην περίοδο της καραντίνας, η Θεανό και ο Ζαφύρης έψαχναν μία σχολεία για να περάσουν την ώρα τους. Και τι έκαναν? Μάζεψαν τους φίλους τους και έφτιαξαν όλοι μαζί ένα βιβλίο μαγειρικής. Με συνταγές από όλες τις πληθυσμιακές ομάδες που κατοικούν στην Κομοτηνή. Και δεν είναι ούτε μία ούτε δύο. Είναι 20. Η αλήθεια είναι πως τόσα χρόνια μαγειρεύω, κάθε φορά εκπλήσωμαι γιατί βλέπω καινούργια πράγματα. Σχεδόν οτιδήποτε υπάρχει στο τραπέζι αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Πρωτοχρονιάτικη μιλίνα εδώ πέρα, ντολμαδάκια. Εδώ είναι λαχανοντολμάδες με λάχανο τουρσί. Με λάχανο τουρσί. Ναι. Δίπλα αυτές οι κρέπες. Το είναι ακετμά λέγεται.
Είναι με κοτόπουλο, ζουμί από κοτόπουλο. Και πώς το κάνετε, ρίχνουμε το κοτόπουλο από πάνω? Όχι, αυτά ψήνονται ξεχωριστά, το κοτόπουλο βράζεται και μετά ρίχνουμε το ζουμί και το κοτόπουλο και μετά το σερβίρουμε. Για να το δω. Πώς το ρίχνουμε? Ακριβώς έτσι, λοιπόν. Ξεκινάμε το ζουμί για να ποτίσουν όλα, να μην είναι ξερά όταν τα σερβίρουμε να τα τρώμε. Μου φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και το κοτόπουλο απλά το βράζουμε, δεν είναι κάτι. Με βουτυράκι. Βουτυράκι, λίγο λαδάκι. Αυτό είναι το σπεσιαλιτέ μας. Δίπλα το άλλο. Το άλλο είναι τσίκεφτε. Τσίκεφτε. Τι σημαίνει ομό. Ομό. Επειδή φτιάχνετε το κανονικό από κύμα ομό και ψήνετε με τα μπαχαρικά και τα πικάντικα και πολύ ψηλό πληγούρι και σερβίρετε με λαχανικά, λεμόνι και Σάλτσα ροδιού. ναι. Δίπλα είναι η σαλατούλα μας. Η σαλατούλα είναι μπεζερκένη, η οποία έχει πάρα πολύ σκόρδο, ρόδι, ελιές, ντομάτα και πιπεριά. Δίπλα. Το γλυκό ψωμί των Ρωμά. Το γλυκό ψωμί των Ρωμά. Σερβίρεται σε μια γιορτή που έχουν την Άνοιξη και λέγεται Ντερλέζι. Εδώ πέρα έχουμε το κλασικό πυροσκίνα φανταστό. Με πατάτα, το ποντιακό. Και μέσα γέμιση πατάτα. Πατάτα με ροδικά. Και εδώ πέρα τα τουλουμπάκια μας. Τα τουλουμπάκια της παρέας είναι αυτά. Τα τουλουμπάκια της παρέας. Για να δω, βαλάτε ακριβώς ένα για τον καθένα. 3, 5, 7, 9, 10. Ό,τι περισσεύει. Παιδιά, είμαστε 2, 4, 5, 6, άρα 4 για μένα. Και τα υπόλοιπα θα και τα υπόλοιπα μοιραζόμαστε. για εσάς. Δίκαιη μοιρασιά. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω από την πίτα. Μπορείτε να ξεκινήσετε από ό,τι θέλετε. Να σερβίρω. Σου βάλω σαλάτα. Περίμενε. Έλα, Βάλτε λίγο πυροσκή. Τα βάζουμε το πυροσκή και λίγο το κοτοπουλάκι. Θέλω τσικευτέ. Να πάρω, περίμενε εδώ. Και η Θεανό παίρνει σίγουρα το βραβείο της νούμερο 1 οικοδέσποινας της πόλης. Καραμιστικό για το πυροσκή, να το κάνουμε σωστά. Ποιος το κάνει το πυροσκή? Εμείς το πρωί. Για πες. Απλώς το άφησα πιο πολύ ώρα να φουσκώσει από το κανονικό. Να πούμε ένα στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Την υγεία μας, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ περισσότερο για την εμπειρία. Γιατί αυτό το φαγητό, άμα δεν το φας με ντόπιους, δεν είναι το ίδιο. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Είναι ένα μίξ γεύσεων, Έτσι είναι η Κομοτηνή. Μίξ ανθρώπων και μίξ γεύσεων. Έχει λίγο Ανατολή, έχει λίγο Βορρά, έχει λίγο Ευρώπη. Τα έχει όλα. Είναι ένα, θεωρώ, από τα πιο ολοκληρωμένα έτσι, γεύματα που μπορείς να φας, γιατί παίρνεις μία μυρωδιά από όλο τον κόσμο. Αυτή τη μαγεία τη βρίσκεις στην Ξάνθη, στην Κομοτηνή και στον Εύρο. Γενικά σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Στη Θράκη και γενικά η Θράκη είναι πολύ πολιτισμική και από τους πληθυσμούς που ήρθαν και που έφυγαν και από αυτούς που έχουν εγκατασταθεί από εδώ ή από επιλογή ή από τύχη της ζωής που τους έφερε. Γενικά είμαστε ένα μείγμα πληθυσμιακών ομάδων που όλο αυτό φέρνει και πλούτο και στις εμπειρίες μας σαν άνθρωποι που ζούμε σε μια πόλη και συναστρεφόμαστε όλοι μαζί, αλλά και στο τραπέζι όπως βλέπεις. Και πώς έτσι όλοι εσείς συνεργαστήκατε με το βιβλίο, γιατί συνεργαστήκατε και γνωριστήκατε για το βιβλίο, σωστά? Γνωριζόμασταν και από πριν κάποιοι, όλοι βασικά. Ναι. Σκεφτήκαμε να κάνουμε αυτό στη διάρκεια της καραντίνας και ο ένας πήγε στον άλλον για να βρούμε όλες τις πληθυσμιακές ομάδες που μένουν στην Κομοτηνή και να κάνουμε αυτό το βιβλίο, το οποίο να αποτυπώνει το γαστρονομικό μοσαϊκό της πόλης. Και μοιράζεσαι συνταγές για να. Και μοιραζόμασταν, επειδή έπρεπε να γίνει το βιβλίο και όπως καταλαβαίνεις, λόγω καραντίνας έπρεπε να μαγειρέψουμε εμείς όλα τα φαγητά, να τα φωτογραφίσουμε. Και οι φίλοι μας. Φωτογράφους εσείς? Εμείς, όλοι. Ποιος? Όλοι μας. Και επίσης πολλά εξάρια, γιατί τότε, αν θυμάσαι, στέλναμε τα μηνύματα τα 6 για να βγαίνουμε έξω για άσκηση. Εμείς βγαίναμε για να ανταλλάξουμε γάστρες και κατσαρόλες και πιάτα και τέτοια. Και ποιος ήταν ο πιο δύσκολος κριτής? Κάποιος έπρεπε να δώσει το OK εδώ πέρα. Δεν νομίζω ότι υπήρχε. Τα τρώγαμε όλα. Ναι, αλλά πρέπει να περάσει από την έγκριση όλων. Να πείτε όλοι, εντάξει, μας κάνει, το κρατάμε. Σωστά? Εδώ, ίσως, ναι. Εσύ ήσουν ο κριτής ο δύσκολος, το καταλαβαίνω. Μπράβο, ρε παιδιά, μπράβο. Είναι δύσκολο εγχείρημα. Εγώ προσωπικά θυμάμαι την πρώτη φορά που έβαλα το βιβλίο, ήθελα να το κάνω ακριβώς όπως ήθελα εγώ. Ζορίστηκα πάρα πολύ. Μου πήρε 1,5-2 χρόνια για να το κάνω το πρώτο μου βιβλίο και καταλαβαίνω απόλυτα γιατί, ξέρεις, αν και βιβλίο μαγειρικής, πολλοί κόσμος νομίζω ότι δεν είναι το ίδιο πράγμα σαν να γράψεις ένα κανονικό βιβλίο, αλλά έχει πολλή δουλειά. Ήταν λίγο συλλογικό, ήταν λίγο άπειρο, αλλά με αρκετή προσπάθεια και αρκετή παρέα το καταφέραμε τελικά.
Αν μου ζητήσει κάποιος να του περιγράψω την Κομοτηνή, είναι κάτι που δεν μπορώ να το περιγράψω, γιατί δεν λέγεται με λόγια. Δηλαδή, την ενέργεια της πόλης, για να τη ζήσεις, πρέπει πραγματικά να έρθεις εδώ πέρα. Είναι ένα μίξ ανθρώπων, μίξ πολιτισμών, μίξ γεύσεων, που άμα δεν έρθεις εδώ, δεν μπορεί κανείς να σου περιγράψει.